Καλησπέρα, JmC εδώ και συνεπιβάτες με εσείς σε μια νέα περιπέτεια που μόλις ξεκινάει. Οι περιπέτειες συνεχίζονται στο παρελθόν, σε πίστες που πήγαμε, δεν είχαμε το κανάλι τότε, δεν πήραμε συνεντεύξεις, κάναμε τις βόλτες μας, περάσαμε όμορφα και είπα να τα μοιραστώ μαζί σας. Βιντεάκια είναι αυτά, αξίες έχουν. Λοιπόν, είμαστε στον Οκτώβριο του 2022, παρακαλώ, ναι. Και είμαστε σε μια πολύ αγαπημένη πίστα, μια από τις αγαπημένες, μεγάλη σε μέγεθος, Pista Park στα Χανιά. Έχουμε ακούσει πολύ καλά λόγια και πήγαμε και πραγματικά επιβεβαιωθήκανε, πολύ περιποιημένη πίστα, 2,70 την μπει, ο γύρος περίπου στο 54,5-55 ας πούμε, χρονομετρημένα. Θα θέλαμε όταν ξαναπάμε να ζήσουμε την εμπειρία με ένα 390, μας έλειψε πολύ. Και are you ready? Set go για ένα γύρο στην πιστάρα αυτή.